Είπεν ο Κύριος προς τους ελιληθώτας προς αυτον Ιουδαίους, αμήν αμήν λέγω ημίν, ότι ο των λόγων μου ακούων και πιστεύων το πέμψαντι με έχει ζωήν αιώνιον, και εις κρίσιν ουκ έρχεται, αλλά μεταβέβηκεν εκ του θανάτου εις την ζωήν. Αμήν αμήν λέγω ημίν, ότι έρχεται ώρα και νυνεστήν, ότε οι νεκροί ακούσονται της φωνής του Υιού του Θεού, και οι ακούσαντες ζήσονται. Ως περγάρο πατήρ έχει ζωήν εν εαυτόν, ούτως έδωκε και το Υιό, ζωήν έχει εν εαυτόν, και εξουσίαν έδωκεν αυτό και κρίσιν ποιήν, ότι ως ανθρώπου εστίν. Μη θαυμάζετε τούτο, ότι έρχεται ώρα εν οι πάντες εν της μνημής ακούσονται της φωνής αυτού, και εκπορεύσονται τα αγαθά ποιήσαντες εις Ανάστασιν ζωής, οι δε τα φαύλα πράξαντες εις Ανάστασιν κρίσεως. Ου δύναμε εγώ πίν επαμ' αυτού δεν, καθώς ακούω κρίνω, και η κρίση η έμει δικαία εστίν, ότι ου ζητώ το θέλημα το εμών, αλλά το θέλημα του πεμψαντός